Φίλες και φίλοι, το τελευταίο μάθημα για σήμερα. Πράξεις Αποστόλων, 12ο κεφάλαιο, τρίτο στίχο. Ο Ηρώδης φώνευσε τον Ιάκωβο, διαμαχαίρας, που ήταν ο αδερφός του Ιωάννου, δηλαδή ένας από τους γιους του Ζεβεδαίου, και μετά συνέλαβε τον Πέτρο. Ήταν οι ημέρες των Αζήμων, προσέξτε. Και ήθελε, λέει, βουλόμενος μετά το Πάσχα, αναγαγήν τον Πέτρο το λαό, δηλαδή να τον εκθέσει μπροστά στο λαό. Ήταν οι ημέρες των Αζήμων και ήθελε να τον φέρει μπροστά στο λαό μετά το Πάσχα. Ξέρουμε ότι οι ημέρες των Αζήμων ήταν μια εβδομάδα. Που σημαίνει ότι ο Πέτρος δεν κάθισε μία νύχτα στη φυλακή, όπως λένε. Και λέει ότι ο μεν Πέτρος ετηρείτο εν τη φυλακή, προσευχή δε ειν εκτενής γινωμένη υπό της Εκκλησίας προς τον Θεόν υπέρ αυτού. Δεν προσευχήθηκε τη νύχτα η Εκκλησία που βγήκε ο Πέτρος από τη φυλακή, που θα δούμε τώρα, αλλά προσευχότανε μέρες. Τις ημέρες που ήταν τα άζημα, το λέει ξεκάθαρα. Προσέξτε, γιατί το μεταφέρουν λάθος. Δεν προσευχήθηκε μια φορά μια νύχτα, τη νύχτα που ελευθερώθηκε ο Πέτρος, αλλά τις ημέρες που ήταν οι ημέρες των αζήμων, που ήταν μια εβδομάδα. Έτσι, γι' αυτό και λέει, όταν έμελε αυτόν προάγει ο Ηρώδης τη νυχτή εκείνη, τη νύχτα δηλαδή πριν να τον βγάλει την επόμενη μέρα στο λαό, έτσι, να τον προάγει προς το λαό, κοιμότανε μεταξύ δύο στρατιωτών. Η Εκκλησία δεν προσευχήθηκε μόνο εκείνη τη νύχτα. Προσευχότανε τις ημέρες αυτές που ήταν ο Πέτρος και κρατημένος στη φυλακή, και ήταν οι ημέρες των Αζήμων, δηλαδή μια εβδομάδα. Φαίνεται ξεκάθαρα, προσέξτε το αυτό. Λοιπόν, αύριο στο πρώτο μάθημα, όπως σας προανήγγειλα και από το πρώτο μάθημα, θα σας αναφέρω γιατί το εδάφιο που μπήκε σπόντα είναι λάθος θεολογικός. Κάποτε είχα κάνει ένα μάθημα και είχα πει ότι το εδάφιο αυτό είναι σωστό στο θέμα ότι ο Θεός πραγματικά είναι τρισυπόστατος. Ναι, μέχρι εκεί. Να προσέχετε στα μαθήματά μου, γιατί αν δεν καταλαβαίνετε μπορείτε να με βγάλετε και με ένα πλάνο. Είναι τρισυπόστατος όπως το φανερώνει το εδάφιο, όμως είναι λάθος το εδάφιο θεολογικός, γιατί δεν λέει πατήρ Υιός και Άγιο Πνεύμα, λέει πατήρ Λόγος και Άγιο Πνεύμα. Και θα σας το εξηγήσω και μέσα από το λόγο ότι είναι λάθος. Έτσι, να είστε προσεκτικοί στα μαθήματά μου. Μαθήματα, τέλος πάντων. Αυτά που μου δίνει ο Θεός και τα μοιραζόμαστε. Δεν θέλω να είμαι δάσκαλος, έτσι. Δάσκαλος είναι μόνο ο Κύριος. Λοιπόν, τα λέμε αύριο, πρώτο Θεός.